Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 26 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube, εμάς τα δύο όμορφα αγόρια, και σε εσάς που επιλέγετε τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify για να μας ακούσετε. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο. Αυτός που ακούγεται τώρα δηλαδή. Ακριβώς, έτσι. Άφησα και εγώ το κενό μου Έτσι για να το πεις. Πλέον θα έχουμε το σωστό introduction. Όπως Έτσι, έχουμε το ναι. outro, έτσι έχουμε και το intro τώρα, ναι, βέβαια. Επαγγελματίες. Σας έχουμε ετοιμάσει Επαγγελματίες. πάρα πολύ ωραία θεματάκια για σήμερα, όμορφα και λαχταριστά. Μερικά είναι μεγάλα, μερικά και είναι πολλά βατ, μερικά και είναι ανθρώπους. Θέλω να πω, απολύουν ανθρώπους. Θα δούμε λοιπόν τι θα συμβεί σε αυτό το υπέροχο επεισόδιο. Έχουμε AMD. Πες το. Μερικά αναστατώνουν κιόλας ανθρώπους, πέρα από ότι τους καίνε Ναι, παύλα απολύσουν. Οπότε, συμφωνώ. Συμφωνώ. Έχουμε επεξεργαστές από το παρελθόν που θυμίζουν, βασικά επεξεργαστές καινούριους με ονόματα που θυμίζουν επεξεργαστές από το παρελθόν. Έχουμε μια μικρή αναφορά σε SSD, γιατί και αυτή είναι της μόδας τελευταία. Έχουμε αλλαγές από Steam και HIO, όλα αυτά βασισμένα στο Not Safe for Work περιεχόμενο. Έχουμε πωλήσεις, δηλαδή έχουμε κακά νέα και σήμερα, δεν γλιτώνεται δυστυχώς. Κανείς μας δεν γλιτώνει. Έχουμε μια μεγάλη γκάμα δηλαδή, βασικά θα έλεγα μια ποικιλία Ωραία. στο σημερινό επεισόδιο. Θα έχουμε περιεχόμενο για όλα τα γούστα. Έτσι ακριβώς, για όλα τα γούστα. Τώρα, από εκεί και έπειτα εσείς προχωράτε και κάνετε ό,τι θέλετε. Έχουμε και λίγο AI, πολύ λίγο, αλλά θα το αναφέρουμε. Ο τίτλος του σημερινού podcast λοιπόν είναι Chips, γιατί θα αναφερθούμε σε πολλά chips και δεν λέμε τα πατατάκια, γιατί είναι και αυτά όταν έχεις μια λιγούρα σκέφτεσαι chips. Chips, δεν θα σκεφτείς επεξεργαστές. Αυτό ακριβώς. Αλλά επειδή εμείς εδώ είμαστε tech podcast, κατά κύριο λόγο tech podcast, και οπότε θα ξεκινήσουμε ακριβώς. Ο 5500 X3D. Και αν νομίζετε ότι η X3D CAS δεν υπάρχει σε πολλά CPU, θα πρέπει να το ξανασκεφτείτε, γιατί η AMD συμφωνεί και ο σκύλος του γείτονα ότι σίγουρα θα ξανανιώσει το AM4, καθώς φέρνει την X3D τη μνήμη που είχαμε δει και στους Ryzen 7000 και στους 9000, η οποία υπάρχει πολύ καιρό τώρα, και σε έναν νέο επεξεργαστή, ο οποίος έρχεται 8 χρόνια μετά την πρώτη κυκλοφορία της πλατφόρμας το 2017. Πέρασαν πολλά χρόνια. Το AM4 έχει ήδη συγκεντρώσει πάρα πολλούς επεξεργαστές και αυτόν τον έβγαλε χωρίς καμία βαρύγδουπη δήλωση ή press release. Λοιπόν, ο συγκεκριμένος τι είναι? Από το Ryzen 5 καταλαβαίνουμε ότι είναι ένας εξαπύρινος επεξεργαστής με 12 threads, Zen 3 αρχιτεκτονικής ή 3 Plus αν θέλετε, γιατί σε αυτή την περίπτωση είναι λίγο mixed τα πράγματα, με βασική συχνότητα, το base frequency δηλαδή, είναι τα 3 GHz και boost στα 4. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι και τόσο ψηλά χρονισμένος, και αυτό λόγω της 3D VCAS. Υπάρχουν κάποιες τεχνοτροπίες, κάποιοι τεχνικοί λόγοι για τους οποίους δεν μπορούμε να έχουμε υψηλότερο boost στους επεξεργαστές με 3D VCAS. Το πιο εντυπωσιακό σημείο λοιπόν, στοιχείο αυτού του CPU, είναι τα 96 MB Level 3 CAS, που ζαλίζεσαι για Ryzen 5 ότι έχει τόσο πολύ CAS, η οποία είναι η 3DV CAS λοιπόν, που αποδεδειγμένα πλέον ενισχύει τις επιδόσεις τόσο σε πολυνηματικές εφαρμογές, σε κάποιες πολυνηματικές εφαρμογές, αλλά κυρίως σε παιχνίδια. Το TDP του, επειδή είναι Ryzen 5 μεν, αλλά τραβάει πολύ juice λόγω των 3D VCAS, έχει TDP 105W και έχει κανονικά υποστήριξη ό,τι είχε και το AM4, δηλαδή DDR4 μνήμες, PCIe Gen 4 διάβλο, όχι Gen 3 που είχε ο απλός 5500. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί τον είχαμε δει τον απλό 5500 και εκείνος ο επεξεργαστής έχει Gen 3 συνδεσιμότητα, που σημαίνει ότι είναι πολύ περιορισμένες ταχύτητες για τους SSD. Αυτό έχουμε να πούμε για το πιο περιορισμένες βασικά, για την ακρίβεια πιο περιορισμένες από αυτά που έχουμε σήμερα. Ναι. Οπότε ο X3D έχει Gen 4, που σημαίνει ότι βάζεις ένα Gen 4 SSD, όπως όλος τυχαίως θα έχουμε να δείξουμε σε λίγο,
και θα παίξει εκείνος με τις πλήρεις ταχύτητες που μπορεί να φτάσουν και να ξεπεράσουν και τα 7 GB σε ανάγνωση και τα 6 σε εγγραφή. Οπότε αυτό το chip πρέπει ή μάλλον αναμένεται να γίνει έτσι ο βασιλιάς των πολύ φτηνών ή ίσως κάποιων φτηνών συστημάτων. Ναι, mid-range συστημάτων ίσως. Ναι, όχι entry level, γιατί έχουμε τον 7500F, ο οποίος δεν έχει GPU, όπως και αυτός δεν έχει GPU ενσωματωμένη. Αυτός λέγεται ότι θα παίξει στα 150 με 200 ευρώ. Ο 7500F που είναι για το AM5, και αυτό είναι μεγάλη διαφορά, παίζει στα 140 κάπου εκεί αυτή τη στιγμή. Οπότε και Zen 4 είναι και Outlier είναι, δηλαδή πολύ καλή επιλογή για το AM5. Εδώ μιλάμε όμως για κάποιον που έχει AM4 σύστημα και θέλει απλά να κουμπώσει ένα καινούριο CPU με λίγα χρήματα. Δυστυχώς όμως, να πούμε και το τελευταίο σημαντικό, θα κυκλοφορήσει επίσημα μόνο για την ώρα στην περιοχή τη LATAM, την Λατινικής Αμερικής. Αυτό. Ωστόσο υπάρχουν πολλές πηγές που λένε ότι θα γίνει διαθέσιμος και στις κλασικές κινέζικες πλατφόρμες όπως το AliExpress. Οπότε, όπως γίνεται και με άλλα server κυρίως chip, όχι μόνο desktop, οπότε ίσως το βρίσκει ο κόσμος εκεί πέρα περισσότερο. Αυτό. Απλά με χαμηλότερη, νομίζω δηλαδή, σε αυτά τα καταστήματα, θα είναι με πιο μικρή εγγύηση. Ναι, κάποιοι έχουν 6 μήνες, κάποιοι μπορεί να έχουν 1 χρόνο αντί για 2 που έχουν στην Ευρώπη τα καταστήματα. Δηλαδή, όντως, εκεί θα είναι που θα έχεις θέμα. Κοίταξε, δυστυχώς δεν μας πιάνει η αγορά εδώ προφανώς, γιατί μιλάμε για επεξεργαστή που θα βγει μόνο Λατινική Αμερική, όπως γράφεις. Η τιμή όντως είναι χώμα, έτσι. Ναι. 150 με 200 ευρώ για ένα τέτοιο CPU είναι αρκετά καλό. Ειδικά για κάποιον που έχει AM4 και κάθεται, ας πούμε, και δεν θέλει να δώσει να πάρει καινούρια πλατφόρμα. Ακριβώς. Κάτι τέτοιο δηλαδή, σκέψου για πόσο έχει κρατήσει η AMD την υποστήριξη, να πούμε. Ναι. Γιατί αυτό είναι βάση της υποστήριξης που παρέχει για να βγάζει ένα τέτοιο CPU. Έτσι, ναι. Είχε πάρα πολλά χρόνια τώρα, δηλαδή τα 8 χρόνια που γράφουμε είναι τα μέτρησα. Δηλαδή ήταν καλοκαίρι του 2017 που έγινε η πρώτη ανακοίνωση X370 μαζί με 1800X φερρυπίν. Και από τότε έχουμε φτάσει πόσες γενιές Zen και πόσα CPU release ακόμα. Δηλαδή, fun fact, η φωτογραφία του άρθρου είναι ένας 5700, τον οποίο τον έκρυψα για να φαίνεται απλώς AMD Ryzen. Ναι. Κοίταξε να δεις, το γεγονός, τώρα αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση για συζήτηση, το κατά πόσο είναι βιώσιμο για μια εταιρεία να κρατάει υποστήριξη για ένα μεγάλο χρονικό περιθώριο στα προϊόντα της. Θυμάσαι και το ίδιο σχεδόν πράγμα λέγαμε για το game preservation. Ακριβώς. Πάλι αντίστοιχο είναι. Βέβαια, εδώ όταν μιλάμε για προϊόν τεχνολογίας που έχει τις ανάλογες διαφορές συγκριτικά με ένα βιντεοπαιχνίδι. Ναι. Δεν ξέρω πώς μπορεί να το βλέπει μια εταιρεία. Εσύ τι φαντάζεσαι? Δηλαδή, τώρα το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια, έχω την εντύπωση ότι επειδή βιάζονται οι εταιρείες να προλάβει η μία την άλλη στο κύμα των ραγδαίων εξελίξεων του συστέμου. Πώς τα λέω έτσι? Καταπληκτικά. Και του AI. Ναι, μπράβο. Βιάζονται πολύ να βγάλουν νέα προϊόντα, οπότε σου λέει δεν θα κρατήσω μεγάλη υποστήριξη για πολλά χρόνια. Γιατί πρέπει να κυλάει, να κάνουμε τύπου, όχι πήγα να πω ανακύκλωση των προϊόντων, αλλά τέλος πάντων όχι. Αυτό, οπότε τα τελευταία χρόνια πιστεύω ότι δεν θεωρούν οι εταιρείες ότι είναι βιώσιμο κάτι τέτοιο, σε καμία περίπτωση. Ναι. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις που θα έχουν τους λόγους τους. Ναι, η AMD το έχει παίξει πολύ καλά, γιατί παρόλο που είχε το AM4, είχε και τα νέα chipset στη διάρκεια που φέρνανε το κάτι παραπάνω. Και το άφηνε στους κατασκευαστές μητρικών. Δηλαδή έβγαζε αυτή το H370, έβγαλε το H470 και το H570 που όλα ήταν AM4 και άφηνε στους κατασκευαστές μητρικών. Ξέρεις τι, εγώ θα βγάλω τις τάδε γενιές επεξεργαστών σε αυτή την πλατφόρμα. Έβγαλε τους 1000, 2000, 3000 και 5000.
Οι 4.000 ήταν αυτή η G που κάποιοι ήταν ο M. Στο μεσοδιάστημα το άφηνε στους κατασκευαστές μητρικών. Βγάλτε εσείς αν θέλετε BIOS να υποστηρίξετε ή αλλιώς πείτε, ξέρετε τι, αυτό το μεγάλο chip θα παίξει μόνο στην H470 και όχι στην H370. Για την AMD ήταν και αυτό ένα ρίσκο βέβαια. Για την Intel, η Intel δεν το σκέφτεται καθόλου. Θα βγάλουμε καινούριο socket, οπότε όλες οι μητρικές σας είναι άχρηστες. Εύκολα πράγματα. Είναι ρίσκο μεγάλο και νομίζω ότι αν έχεις κάνει ήδη το R&D να βγάλεις κάποια πράγματα από πριν, είναι εύκολο να αποποιηθείς, ας πούμε, μετά το support και να το κάνεις απλά σε CPU release. Και δεν χρειάζεται γενικά να δώσουν πολύ βάση στο R&D. Ναι. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Στα επόμενα χρόνια δηλαδή. Ναι. Αυτό. Αρχικά στην αρχή θα πρέπει να γίνει μια σοβαρή δουλειά για να... Όντως. Να πούνε ότι, όπως έγινε με το AM5 που είπε ότι μέχρι το 27 θα υποστηρίζεται. Οπότε και αυτό. Το ίδιο συμβαίνει και με τους Threadripper. Που όλος τυχαίως... Έχουμε... όλος τυχαίως σηκώθηκε, πώς να το πούμε, το NDA έγινε lift. Εξαφανίστηκε, εξανεμίστηκε λοιπόν. Μπράβο. Οπότε είναι σαν να σου λέει μπορείτε να μιλήσετε ελεύθερα και ανοιχτά όλοι για αυτό το... Ακριβώς αυτό. Threadripper. Κάποιοι ήταν... και στο άρθρο King of the Hill παραμένει. Ωραίο αλλά game mode. Για πες, Ryzen 9000. Είχαμε την ανακοίνωση ότι και τον Pro και τον Non-Pro, εδώ μιλάμε για τους Non-Pro, οι Pro θα ακολουθήσουν στο μέλλον. Καλά, εντάξει. Η Threadripper είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο της AMD, το οποίο είχε μείνει κλειστό τα τελευταία χρόνια, αλλά επανήλθανε πλέον στο ίδιο socket με τους προηγούμενους. Ναι, σημαντικό. Ναι, το TR5, πάλι βλέπουμε την υποστήριξη, δηλαδή αν έχεις μία... Έχουν βγει και καινούριες μητρικές βέβαια, να πούμε παρόλα αυτά, για τους Threadripper 9000, λέγονται WRX 90. Ήθελα να είμαι σίγουρος για τον αριθμό, γιατί είχαμε τις WRX 80. Ας δούμε, ας πούμε, μία της ASRock εδώ πέρα, αλλά πριν φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι, ναι, είναι μία τεράστια μητρική. Ναι, μπράβο. Αυτές είναι για και τους 7000, που ήταν οι αμέσως προηγούμενοι, αλλά και τους 9000, οι οποίοι είναι Zen 5. Είναι η πρώτη Zen 5 Threadripper. Και εδώ είναι το σημαντικό, γιατί έχω δει ήδη βίντεο που φτιάχνουν AI farm με 96 πυρήνες και κάρτες γραφικών επάνω. Είναι λοιπόν Zen 5 αρχιτεκτονικής, έως 96 πυρήνες, 192 threads. Πόσα threads θέλετε? Ναι, είναι η απάντηση. Ναι, ακριβώς. PCI Gen 5 και από τα 48 lanes που είχαν οι προηγούμενοι πάμε στα 128. Οπότε αυξάνεται, μάλλον όχι, 64 είχανε. Ένα από τα δύο, αλλά μιλάμε για Gen 5, γιατί Gen 4 είχαν και αυτοί. 128 lanes Gen 5, που σημαίνει ότι όντως μπορείς να έχεις άπειρο connectivity, δηλαδή το connectivity δεν είναι κάτι που θα λείψει από αυτή την πλατφόρμα, πιστεύω. Και οκτακάναλο DDR5 controller. DDR5, μπράβο. Και έχουν ήδη βγει μερικές overclockable ECC μνήμες μέσα στο 25 και υποστηρίζονται σε κάποιες από τις μητρικές, σαν και αυτή που δείξαμε. Ένα θηρίο φτιάχνεις με αυτό το σύστημα, με λίγα λόγια. Ναι, πατάει δηλαδή, κάτω... Ισχύει. Αυτή η πλατφόρμα πατάει κάτω, από ό,τι φαίνεται, πολλά CPU της Intel, τα αντίστοιχα που είναι κάτι Xeon 30, κάτι 35. 34. Ναι. Εδώ τους λέει Μπράβο. Xeon W9 3495X. Πολύ ωραία. Αυτός είχε 56 πυρήνες, 112 threads. Και βλέπουμε ότι όντως υπάρχουν διάφοροι στο ίντερνετ, όπως ο Derbauer, Gamer Nexus, που έχουν κάνει τις δοκιμές και βλέπουν τα αποτελέσματα. Μιλάμε. Ναι, όχι. Όντως είναι πολύ καλή προσθήκη αυτή στη workstation αγορά, γιατί μιλάμε για τους non-pro εδώ. Οι pro θα έχουν κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά. Το TDP επίσης να συζητήσουμε, το οποίο το TDP είναι στα 350W. Είναι και αυτό σημαντικό, γιατί να σου πω ότι διάβασα τα specifications που έγραφε η AMD στο site της και για τους Pro, και συνιστούν τροφοδοτικό περίπου 1400 με 1500 W
για την πλατφόρμα. Στην ουσία το budget των watt πηγαίνει γύρω στα 300 με 350 με 400 watt για τον μεγάλο επεξεργαστή κατανάλωσης αυτά, όχι απαραίτητα TDP. Σίγουρα θα θες μια 360 mm υδρόψυξη ή καλύτερη. Καλά, σίγουρα. Ναι, και με βάση τις μητρικές, όπως και αυτή που είναι περίεργο έτσι form factor, ενδεχομένως πολύ πιο πλατιά ή ναι, και θέλεις... Ναι, μπράβο, έχει αυτό το form factor που είναι έλα πες το, ποια είναι ATX, Extended ATX. Ναι, είναι ναι, ούτε ναι. Αυτή, είναι πιο πάνω. Είναι πιο extended αυτή, είναι πιο τετραγωνισμένη αυτή. Ναι, και αντίστοιχα, εντάξει, θέλεις και τα ανάλογα towers. Τι ήθελα να πω, θέλω απλά να μας πεις και το αστείο, έτσι, το φαν του ονόματος, αυτό που ανέφερε στην εισαγωγή. Ισχύει. Η εισαγωγή, να ξέρετε, φίλοι και φίλες, είναι μόνο για εμάς τους δύο. Αν στο μέλλον κάνουμε τις εισαγωγές πιο ανοιχτές, θα σας το πούμε. Λοιπόν, Threadripper 9980X είναι ο μεσαίος. Σωστά. Ναι, ο 64 πυρήνες, τέλος πάντων, 128 threads, τον θεωρούμε μεσαίο αυτό, γιατί υπάρχει και ο παραπάνω, ο ακόμα πιο δυνατός, ο οποίος είναι, ποιος είναι, πώς τον λένε. Πρέπει να τον βρούμε και αυτόν. 99, περίμενε, 9995X, ναι. Αυτός είναι. Είναι ο 9995X ο επόμενος. Αλλά εμάς μας ενδιαφέρει όμως να δείτε πώς έχει προχωρήσει η τεχνολογία, λοιπόν. Και βεβαίως, η ονοματολογία έχει μείνει ίδια. Ο 9980X μας θυμίζει έτσι Intel. Κάτι, Intel. Ναι, μας θυμίζει αυτόν τον υπέροχο επεξεργαστή που λεγόταν 9980XE από το Extreme, ο οποίος είχε κυκλοφορήσει τότε, ήταν το πρώτο τελευταίο μπάσιμο στην αγορά των high-end desktop πριν τους σκοτώσει για πάντα Intel, τους X Series Skylake, οι οποίοι πρέπει να είχαν βγει, ναι, ήταν το 2018. Είναι όντως πολλά χρόνια πριν. 14 νανόμετρα, 2.000 ευρώ. Βέβαια, ο 9980, το MSRP του θα είναι λίγο παραπάνω από αυτά. Παίζεται και λιγάκι. Πάντως οι τιμές είναι πολύ ψηλές. Σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο είναι για όλους. Είναι workstation, δεν το συζητάμε. Και από εκεί και έπειτα αυτές είναι οι προτινόμενες τιμές. Τώρα αν τον βρείτε πουθενά διαθέσιμο, πείτε μας και εμάς. Και αν σας ενδιαφέρει δηλαδή να πάρετε ένα τέτοιο επεξεργαστή, θα θέλαμε να μας πείτε γενικά με τι εφαρμογές θέλετε να τον χρησιμοποιήσετε. Ισχύει, ναι. Μια μικρή διόρθωση, το flagship προϊόν είναι στα 4.999. Έχω εδώ το... Ευρώ. Το άρθρο, ευρώ, ναι. Δολάρια. Ή ευρώ, όσα θέλετε, τέλος πάντων. Έλα τώρα. Και έχουμε εδώ και μερικές από τις επιδόσεις του 9980X του AMD, να πούμε και αυτή τη λεπτομέρεια. Δεν έχει, η αλήθεια είναι, η Intel κάτι αντίστοιχο να συγκρίνουμε αυτή την περίοδο. Οπότε μονοπολεί το ενδιαφέρον η AMD σε αυτό το κομμάτι. Μ' αρέσουν τόσο πολύ τα charts που δείχνουμε για αυτής της κατηγορίας τους επεξεργαστές. Ναι. Θα πρέπει να είναι όλοι να λένε ναι. Κοίτα λίγο την αντιστοιχεία με την Intel. Πρόσεξε εδώ η γραμμή αναλογική που πηγαίνει προς τα πάνω κατά 92%. Και ξέρεις κάτι, εδώ δεν χρειάζεται καν να συζητήσουμε, να μπούμε στη διαδικασία να πούμε ποιος μαγειρεύει καλύτερα τα νούμερα. Η AMD, η Nvidia, η Intel, ποιος το κάνει. Δεν χρειάζεται καν, απλά πάρτε ένα chart και τελείωσε. Ναι. Ποιος ασχολείται τώρα με τέτοια πράγματα. Λοιπόν, ο 9995WX, ο Pro όμως, γιατί δεν μιλάμε για τους απλούς, κοστίζει, MSRP, $11.699. Τώρα είτε δολάρια είτε... Ναι, ακόμα και καινούριο μπορεί να προλαβαίνεις να πάρεις. Με επιδότηση και να βάλεις και 11.000, ίσως και να βγαίνει. Ο 9980 λοιπόν είναι αυτός που είπαμε ότι κάνει 5.000, 2.000 περισσότερα από τον Intel Wannabe του 2018, που μάλλον αν ψάξετε καλά στο ίντερνετ μπορεί να βρείτε τον αντίστοιχο Skylake server με κανένα 200, κάπου εκεί. Ναι, γιατί μιλάμε για Skylake. Της εποχής εκείνης. Και πάλι όμως, έντοξες εποχές. Ήταν ωραίες εποχές. Ήξερες ότι θα έβαζες λάθος στη μνήμη στη μητρική, θα σου έκαιγε το CPU. Δηλαδή, ήταν πολύ ωραία πράγματα. Αν δεν πατούσε καλά το CPU, καπνός. Ήταν ωραίες εποχές.
έπρεπε να ξέρεις να βιδώνεις πράγματα, η αλήθεια είναι. Ναι, σωστά. Τώρα είναι λίγο πιο εύκολα. Και γιατί είναι λίγο πιο εύκολα, Λουκά? Γιατί στην περίπτωση των SSD και ειδικά, και ειδικά στα form factor τα περίμενε να ανοίξω το σκονάκι μου, γιατί χωρίς το σκονάκι μου δεν γίνεται. Άνοιξε το. 2230, το form factor του SSD, NVMe, που προορίζεται για laptop. Κατά κύριο λόγο. Τα πράγματα γίνονται τόσο απλά που τίποτα. Σε λίγο δεν θα χρειάζεσαι καν κατσαβίδι, θα είναι απλά κουμποτό. Βέβαια, αυτό ισχύει. Αυτό είναι για κάτι μητρικές που είχα δει, νομίζω, τις Aorus πλέον, που το έχουν κάνει το σύστημα χωρίς καν να χρειάζεσαι κατσαβίδι. Είναι απλά με κλειψάκι. Ναι. Κουμπώνεις τον SSD, κάνει ένα κλαπ και τέλος, έτοιμο, δουλεύει, παίζει. Κάπου πρέπει να βρίσκεται μια τέτοια πίσω μου, αλλά... Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Αυτό είναι ένα easter egg. Όχι, δεν είναι easter egg, είναι ένα teaser. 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 Βασικά, ναι, είναι μία από τις... επειδή δοκιμάσαμε, προφανώς ο Χρήστος αναφέρεται στο Kingston NV3 που δοκιμάσαμε τις προάλλες στο 8-bits και είναι αυτό το κλειψάκι που βλέπεις εδώ πέρα. Κοίτα τον πόσο μικρούλης είναι αυτός ο SSD σε αυτή την υποδοχή. Να εξηγήσουμε πολύ λίγο τι σημαίνουν τα νούμερα. Δηλαδή το 2230 θα μου πει αυτός είναι χαζός, απλά μου λέει νούμερα. Δηλαδή το 22 είναι το πλάτος του SSD, δηλαδή εκεί που είναι η υποδοχή M2, και το 30 είναι το μήκος του. Το 30 είναι, στην ουσία το 30 είναι μιλιμέτρη και τα δύο βασικά είναι μιλιμέτρη. Το 22 είναι 22,2 εκατοστά. Καλά δεν τα λέω, ναι. Σωστά, και το 30 mm είναι 3 εκατοστά, οπότε εξού και το βίντεο του 333 GB ανά εκατοστό. Επειδή 3 εκατοστά, 1 TB μαθηματικά. Καταλάβατε, έτσι. Καλό. Μπράβο. Anyway, ναι, και λοιπόν. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πρόκειται, δεν είναι δηλαδή ο κλασικός σας 2280 SSD, είναι ο 2230. Είναι λίγο πιο μικρούλης, έτσι, πιο μαζεμένος. Είναι... να προχωρήσω λίγο πιο κάτω. Ναι, μη στεναχωριάζεστε. Ισχύει. Το μέγεθος δεν παίζει ρόλο σε αυτή την περίπτωση, γιατί αυτός είναι σχεδιασμένος πιο πολύ για φορητές συσκευές και όχι τόσο για αυτό που έκανα εδώ, το ατυχές παράδειγμα στη μεγάλη μητρική που απλά κρέμεται ο καημένος και είναι ένας μικρούλης SSD και απλά κάθεται σε μια αδιανή PCI Gen 5 υποδοχή. Ο SSD είναι Gen 4, οπότε είναι συμβατός και με Gen 3 backwards compatible, με Steam Deck δηλαδή, αλλά μπαίνει και παίζει σε Gen 4 σε ROG Ally, Legion Go, MSI Claw, όλες οι Gen 4 πλατφόρμες. Η καλύτερη μέθοδος είναι να δείτε αν η πλατφόρμα είναι Gen 4, αλλιώς αν είναι Gen 3 υπάρχει μια μικρή περίπτωση αρχικά να έχει σίγουρα τις ταχύτητές του περιορισμένες στα 3,5 με 4 GB ανά second. Σπάνιες είναι οι περιπτώσεις που δεν θα παίξει καθόλου. Και εγώ το δοκίμασα λοιπόν και σε ένα IdeaPad Gaming 3 που έχει έναν Ryzen 7535, πολύ απλό CPU, απλή πλατφόρμα AMD και έπαιξε κανονικά σε Gen 4 με όλες τις ταχύτητες, δηλαδή 6 και κάτι, δηλαδή τις ταχύτητες που έχει στο desktop, 6,2 GB ανά second και 5,4 write τρέχουν άψογα και στο laptop και στο desktop, οπότε είμαστε τέλειοι γι' αυτό και βγαίνει και σε 2 TB. Είναι ένας ωραίος SSD, μπορείτε να διαβάσετε το γραπτό review στο 8bits.gr για να δείτε περισσότερα. Πάρα πολύ καλός και είναι και φθηνός, ναι. ο 1 TB. Ναι. Προσθέτως, όχι, είναι πολύ, πολύ καλό. Πολύ καλή αγορά. Είναι όντως από τους πιο φθηνούς Gen 4 του 1 TB αυτή τη στιγμή. Ναι. Κυρίως γιατί το packaging είναι πολύ απλό και το marketing γύρω από τον SSD είναι πολύ απλό και βλέπεις δεν έχει, ας πούμε, πάνω του, δεν γράφει fancy γράμματα ή δεν έχει κάποια super cool ψύκτρα, αλλά και δεν τη χρειάζεται κιόλας. Είναι δηλαδή ένας απλός SSD που τον έβγαλε Kingston για ανθρώπους που απλά θέλουν τη χωρητικότητα. Να προχωρήσουμε στο επόμενο, άμα είναι. Θέλεις τους κανονισμούς. Να προχωρήσουμε λίγο στους κανονισμούς, μπράβο, του Steam και του It's.io, οι οποίοι ανακοίνωσαν την εισαγωγή νέων κανονισμών, τέλος πάντων, που κάποιους αυστηρούς κανόνες για το περιεχόμενο που έχουν στις πλατφόρμες τους, γιατί δέχτηκαν κάποιες πιέσεις από εταιρείες που επεξεργάζονται τις πληρωμές στο Steam και αντίστοιχα στο Itch, όπως είναι Mastercard, Visa και PayPal. Δηλαδή,
Αυτές οι 3 μεγάλες, όπως γράφουμε δηλαδή και στο άρθρο. Τώρα αυτοί οι όροι έγιναν αφορμή για να ξεσπάσει, καταλαβαίνεις, ένα κύμα αντιδράσεων από την κοινότητα, αλλά θα πούμε βασικά σε λιγάκι πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Ουσιαστικά τι γίνεται. Έχει θέσει το Steam μια ρήτρα η οποία απαγορεύει στους developers όποιον θέλει να ανεβάσει game στην πλατφόρμα. Θα πρέπει να κάνουν comply με κάποιες συγκεκριμένες πολιτικές που έχουν ορίσει αυτές οι εταιρείες, δηλαδή Mastercard και Visa που λέει ο λόγος. Στην ουσία τους περιορίζουν όντως. Τους περιορίζουν με κάποιους συγκεκριμένους όρους. Τώρα αυτό τι συνέβη τον Απρίλιο τώρα του 2025, ένα group που λέγεται Collective Shout είχε ξεκινήσει μια καμπάνια που στράφηκε εναντίον, όπως λέμε και στο άρθρο, των παγκοσμίων παροχών πληρωμών. Γιατί λέει, όπως έχουμε κάνει και link στο άρθρο, ότι μέσα από αυτές τις πλατφόρμες προμοτάρουν σε εισαγωγικά περιεχόμενο παιχνίδια με σεξουαλικό περιεχόμενο, βία, οπότε είναι σαν να λένε ότι αφήνεται τον κόσμο να αγοράζει και να προμοτάρεται τέτοια παιχνίδια, τέτοιου είδους παιχνίδια. Ναι, τέτοιο περιεχόμενο, οπότε έτσι εμπλέκονται και οι creditors αυτοί, δηλαδή Visa, Mastercard και PayPal, οπότε είναι σαν να λες ότι αφού κάνεις την πληρωμή μέσω της Visa, μέσω μιας Visa κάρτας ή Mastercard κάρτας στο Steam, αγοράζοντας ένα παιχνίδι που προμοτάρει τη σεξουαλική βία, είναι όλα αυτά υπέρ αυτού. Ναι, και γιατί σου λέει ότι κερδίζετε λεφτά με αυτό το πράγμα. Γιατί αγοράζει ο κόσμος αυτού του είδους τα παιχνίδια και κερδίζεις εσύ η Valve, κερδίζεις εσύ η itch.io χρήματα. Τώρα, αυτοί οι κανόνες που έβαλε το Steam, λέει εντάξει, θα συμβιβαστούμε, θα βγάλουμε νέους κανονισμούς και λέει ότι απαγορεύει στους developers να δημοσιεύουν περιεχόμενο που μπορεί να παραβιάσει, όπως αναφέραμε, αυτούς τους όρους που έχουν βάλει αυτές οι εταιρείες τρίτων, γιατί ουσιαστικά δεν πρόκειται για την Valve αυτή καθ' αυτή. Ναι, δεν το έκανε η Valve στο Steam από μόνη της, πιέστηκε. Που έχει άμεση η επαφή μάλλον με το gaming και την gaming βιομηχανία και το game development είναι άμεση. Οι εταιρείες πληρωμών είναι απλά τρίτες που λειτουργούν για ευνόητους λόγους. Οι κανονισμοί λέει ότι αφορούν αυστηρά περιεχόμενο ενήλικο με σεξουαλική βία, τέτοιου είδους πράγματα. Ναι. Not safe for work, not safe for watch. For watch. Οπότε, for watch έτσι δεν είναι, καλά δεν το λέω. Work είναι κυρίως, αλλά και αυτό ή not περνάει. safe for work, ναι, οκ. Το ίδιο πράγμα είναι εντωμεταξύ περίπου. Αν κάτσουν και το σκεφτούν, δηλαδή ότι... Ναι, δηλαδή το work είναι αυτό, ότι δεν μπορείς να το δεις εύκολα στη δουλειά σου. Από εκεί προέκυψε δηλαδή ο όρος, ενώ το watch είναι ηλικιακά, δηλαδή δεν είναι σωστό για μικρές ηλικίες, φερειπίν αυτό. Ναι, γιατί και εκεί αποσκοπεί, αλλά εν πάση περιπτώσει έβγαλε μετά από αυτό, ξεκίνησε το Steam να διαγράφει πολλά παιχνίδια που είχαν tags όπως ήταν weird, disgusting όπως έχουμε γράψει, δηλαδή περίεργα. Εννοείται ότι συμπεριλαμβανομένο tag όπως είναι sex, violent και όλα οτιδήποτε, ναι, σχετικό. Ναι. Και αυτό ξέσπασαν αντιδράσεις τώρα στην κοινότητα και με βάση αυτό το θέμα με το Steam πήρε μπάλα και το itch. Και η διαφορά τώρα στο itch είναι ότι έκανε ακριβώς το ίδιο ναι μεν, ξεκίνησε να σβήνει παιχνίδια τα οποία είχαν αυτού του είδους το περιεχόμενο, αλλά πήρε μπάλα και κάποιους τίτλους οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση. Δηλαδή το είδος του παιχνιδιού μέσα το gameplay και τα στοιχεία του δεν είχαν κανένα στοιχείο τέλος πάντων που να προμοτάρει την βία και τη σεξουαλική βία. Πιο ειδικά δηλαδή. Ναι, υπήρχαν κάποιοι developers που τους ήρθε, λέει, μήνυμα, τους ήρθε ειδοποίηση ότι το παιχνίδι σας έχει παραβιάσει τους τάδε κανόνες που έχει ορίσει ο πάροχος τραπεζών κλπ. Και αναφέρουν από κάτω ότι το παιχνίδι μας δεν έχει ούτε σεξουαλική βία,
ούτε υποβιβάζει, ξέρεις, γυναίκες κλπ. Ναι, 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 ναι. Απλά, από ό,τι κατάλαβα, φοβήθηκε σε εισαγωγικά τόσο πολύ η πλατφόρμα Twitch με το τι κυρώσεις θα μπορούσε να έχει και τι επιπτώσεις μάλλον. Βασικά, πιο πολύ επιπτώσεις θα ήταν. Δηλαδή, άμα χάσει Ίσως, ναι. κάποιο είδους έτσι συμφωνία με τις τράπεζες. Δεν ξέρω. Ναι, οκ. Οπότε ξεκίνησε και έβγαζε άκυρα παιχνίδια. Απλά επειδή είχαν μέσα κάποιες λέξεις στις περιγραφές, στην περιγραφή δηλαδή του παιχνιδιού, πριν το αγοράσεις, μπορεί να σε παρέπεμπε, αυτό μπορεί να έχει μέσα σεξουαλική βία. Οπότε το σβήνουμε. Μπαν. Ναι, δηλαδή έπαιρνε μπάλα δηλαδή και τίτλους οι οποίοι μπορεί να ήταν δυνητικά βίαιοι, αλλά όχι τόσο κακοί. Όχι, ναι, και όχι τόσο στοχευμένα όπως έλεγαν δηλαδή οι κανονισμοί. Άρα πώς το περιγράσεις την κίνηση του Twitch? Μια βεβαιασμένη κίνηση. Φοβήθηκε και λέει, όπα, κάτσε να δούμε γιατί εδώ Control Alpha Delete. Ναι. Προφανώς έβγαλε επίσημη ανακοίνωση το Twitch και είπε ότι όλη αυτή η κίνηση που κάνουμε είναι αφορμή από αυτή την καμπάνια που αναφέραμε πριν, της Collective Shout. Και τώρα, ο προβληματισμός της κοινότητας είναι ο εξής. Πώς γίνεται να φτάνουμε, βασικά όχι, έχουμε φτάσει λέει, σε ένα σημείο να έχουν λόγο εταιρείες τρίτων στο τι μπορείς εσύ και εγώ π.χ. να αγοράσουμε. Ναι. Γιατί, εντάξει, αν το δεις λίγο ηθικά, πες, ρε παιδί μου, ότι το βλέπεις από την ηθική μεριά, είναι εν μέρη καλό το να μην υπάρχουν, ρε παιδί μου, έτσι άμεσα διαθέσιμα για κατανάλωση, για αγορά, όπως θέλεις πάρτο, παιχνίδια που προμοτάρουν ομή, σκληρή βία, σεξουαλική βία, γιατί υπάρχουν τέτοια παιχνίδια. Βία και γενικότερα βία, ναι. Και υπάρχουν τέτοια παιχνίδια και στο Steam αρκετά και στο Itch. Mm-hmm. Κυρίως βέβαια στο Steam, γιατί το Itch λίγο πιο πολύ με την indie σκηνή είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αλλά ναι. Αν το πάρουμε μόνο και μόνο από αυτή την πλευρά, ναι, εντάξει, είναι λίγο ηθικό και σωστό, εντάξει, ωραία. Αλλά αν τώρα αυτό το πράγμα πάρει έκταση και πλέον εταιρείες όπως είναι η Visa, όπως είναι η Mastercard, όπως είναι η PayPal, που αυτές έχουν το πάνω χέρι όσον αφορά τις πληρωμές, αρχίσουν και βάζουν και άλλους όρους και επεκταθεί αυτό το πράγμα, το τι επιτρέπω εγώ ως τράπεζα να αγοράσει ο καταναλωτής σου, Valve, ο καταναλωτής σου Itch, θα έχεις πάρα πολλούς περιορισμούς. Βασικά, θα έχεις στην αρχή περιορισμούς ο developer και κατ' επέκταση είναι εσύ ως αγοραστής. Mm-hmm. Και πολύ απλά για να το κάνουμε μια σούμα, σκέψου δηλαδή ότι έχεις έναν ιδιοκτήτη σπιτιού, ωραία, και έχει τους ενοικιαστές του. Και λες τώρα στους ενοικιαστές ότι δεν μπορούν να διακοσμήσουν τα σπίτια τους με συγκεκριμένα έργα τέχνης στους τοίχους. Γιατί όμως δεν μπορούν να το κάνουν αυτό? Γιατί έχει έρθει ο πάροχος ηλεκτρικής ενέργειας, λέμε τώρα, και σου λέει ότι εγώ δεν το εγκρίνω αυτό το πράγμα, οπότε δεν θα το κάνεις. Ναι. Που στην ουσία τι γίνεται? Ο πάροχος ηλεκτρικής ενέργειας δεν εμπλεκόταν μάλλον στο παρελθόν έτσι άμεσα στο τι κάνεις εσύ ως ενοικιαστής π.χ. μέσα στο σπίτι αυτό. Ναι. Όμως τώρα καθορίζει ακόμα και την εσωτερική διακόσμηση. Δηλαδή στο συγκεκριμένο παράδειγμα να το φέρουμε. Καταλαβες? Ναι. Είναι κάπως έτσι αυτή η λογική. Ναι. Έχει δηλαδή, πολλοί προβληματισμοί δημιουργούνται. Όντως. Αυτό... Είναι λίγο μπερδεμένη η κατάσταση. Ακούγεται ότι απλά μετά την πίεση έτσι όλων αυτών που δημιουργήθηκαν έγινε αυτό το πράγμα. Ναι, όντως φαντάζομαι ότι βασικά είναι λίγο... Έχουν και οι δύο πλευρές δίκιο, θα ήθελα να πω. Συμφωνώ μέχρι το σημείο που σου είπα, ότι από ηθικής πλευράς, ναι, εντάξει. Το να βγάλεις παιχνίδια σεξουαλικής βίας και τόσο σκληρής π.χ. σεξουαλικής βίας είναι σωστό.
Γιατί δεν έχει άμεσα διαθέσιμο ένα παιδάκι που μπορεί να πει ότι πάει να αγοράσει ένα παιχνίδι και καταλαβαίνεις. Ναι. Μετά, πέρα από αυτό, επειδή αυτό το ξέρεις και εσύ πολύ καλά, ότι εταιρείες που δεν έχουν ιδέα από έναν κλάδο και τους δίνεις δύναμη, μπορούν να κάνουν πράγματα και να σου δημιουργήσουν μετά πρόβλημα. Αν το δούμε απ' έξω καθαρά, εντάξει ρε παιδιά, θα πεις, το λένε και ξεκάθαρα, ότι μιλάμε αυστηρά για συγκεκριμένους κανόνες που έχουν μπλα μπλα μπλα, αυτά τα κριτήρια. Πέρα από αυτό, η βία, αίματα κλπ. Δεν επηρεάζονται. Ναι. Για την ώρα. Αυτό είναι που φοβίζει, θεωρώ, την κοινότητα. Για πες. Όχι, αυτό ήθελα να πω, ότι είναι όντως λίγο στη μέση η αλήθεια σε αυτή την περίπτωση, γιατί και οι μεν έχουν δίκιο, γιατί όντως μπορεί να υπάρχουν τίτλοι, παιχνίδια που παραβιάζουν ίσως και κάποια standards ή πηγαίνουν λίγο παραπέρα από ό,τι θα έπρεπε, και από την άλλη θέλουν να έχουν και οι άλλοι και η χρηματοπιστωτική όλη αυτή η οίκη, γιατί Visa και αυτά και η PayPal είναι απλά μεσάζοντες σε αυτή την περίπτωση. Έχει ενδιαφέρον η δυναμική εδώ πέρα και σίγουρα θέλω να δω τι θα γίνει μετά. Δηλαδή θέλω να δω αν θα επαναφερθούν κάποια παιχνίδια, αν οι developers ενδεχομένως πούνε, ξέρετε τι, αυτό είναι ένα παιχνίδι, δεν μπορείτε να φημώνετε, ας πούμε, την ελεύθερη έκφραση του. Γι' αυτό λέω ότι και οι δύο πλευρές έχουν δίκιο, ότι αν μπορούν να υπερασπιστούν και οι δύο πλευρές τα δικά τους θετικά, αυτά που θέλουν να προβάλλουν μπροστά, θα έχει ενδιαφέρον η πορεία, γιατί δεν νομίζω ότι είναι... έχει ενδιαφέρον. Θέλω να κρατήσω μια απόσταση από αυτό, αλλά νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον και η είδηση. Δηλαδή τη διάβασα και ήταν... είχε ενδιαφέρον από την άποψη ότι κοίτα να δεις πώς μπορεί να καταλήξει ένα πράγμα. Το ακτιβιστικό group που είπε ότι ξέρετε τι, εσείς Visa και αυτά είστε συνένοχοι. Μπράβο. Πόσο μπορεί να τους επηρεάσει εσύ εννοείς. Ναι. Δηλαδή και πόση δύναμη έχουν μετά όλα αυτά τα ιδρύματα, τα χρηματοπιστωτικά, για να πιέσουν άλλες εταιρείες ή ακόμα και ένα φαινομενικά απλό και όχι πολύ σύνθετο group ακτιβιστών όπως η Collective Shout. Γι' αυτό θέλω να δω πώς θα εξελιχθεί αυτό το πράγμα, γιατί όντως μπήκα στο Itch και είδα τα comparisons πριν και μετά των παιχνιδιών που είχαν αυτούς τους όρους τύπου σεξ, οτιδήποτε, violence και όλα τα σχετικά, και ήταν από 17.000 κάτι τέτοιο σε 40-50 τίτλους. Μια τέτοια διαφορά στο Itch. Τώρα για το Steam δεν θυμάμαι, αλλά ήταν μεγάλη διαφορά. Σωστά. Καλά, γενικά και στο Itch, λόγω του ότι πήρε μπάλα πάρα πολλούς τίτλους που δεν ήταν στην πραγματικότητα legit να έχουν σεξουαλική βία μέσα. Ναι. Μάλλον, αν δεν κάνω λάθος, δεν είμαι 100% σίγουρος, το Itch έχει αναφέρει ότι θα επανεξετάσει αυτούς τους τίτλους που δεν είναι, ξέρεις, που έχουν δημιουργήσει αυτή την αναστάτωση όσον αφορά το ότι παιδιά, τα παιχνίδια μας δεν είχαν... γιατί μας επηρεάζει και εμάς αυτό. Εμείς δεν παραβιάσαμε κανένα τέτοιο κανονισμό. Ναι. Οπότε μάλλον θα επανεξεταστεί αυτό το ενδεχόμενο, οπότε και μπορεί να ξανανεύουν στην πλατφόρμα τα παιχνίδια. Μέχρι στιγμής όμως, μέχρι και σήμερα δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι νεότερο. Όχι, γιατί και εγώ ήθελα να το δω. Μπήκα σήμερα να δω αν υπάρχει κάποια... Αλλά δεν υπάρχει κάτι. Ναι. Θα δούμε. Έχει πολύ ενδιαφέρον πάντως αυτό το πράγμα, γιατί αυτό μπορεί να είναι η αρχή για κάτι χειρότερο για την ελεύθερη έκφραση. Δηλαδή να θες να φτιάξεις ένα παιχνίδι που μεν έχει βία μέσα του, αλλά είναι ένα παιχνίδι. Ναι. Υπάρχουν πολλές έρευνες που δείχνουν, Φερρυπίν, για το GTA, ότι μπορεί να το βλέπουν μικρότερα παιδιά που το παίζουν και να προσπαθούν να μιμηθούν κάποια από τα πράγματα στον πραγματικό κόσμο, και έχουν καταρριφθεί αυτές οι φήμες και οι μύθοι. Το ότι συνδέεται το GTA 5, Φερρυπίν, με την αύξηση της εγκληματικότητας. Τώρα ναι. Είναι πολύ πιο μεγάλη κουβέντα, αλλά πάει και βρίσκει αυτόν τον τοίχο μετά. Και δεν βλέπουμε τα θετικά του, ότι το gaming σου ανοίγει ίσως το μυαλό. Ίσως όμως όχι αν είναι με κακό τρόπο. Δηλαδή η σεξουαλική βία να την βλέπεις σε ένα παιχνίδι, συμφωνούμε ότι κάποια πράγματα έχουν και τα όρια τους όσον αφορά το τι ελευθερία θες να δείξεις. Υπάρχουν ταινίες με τέτοιο περιεχόμενο. Ταινίες, όχι εκπαιδευτικό περιεχόμενο. Αλλά και εκεί πέρα υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα φίλτρα. Αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον πώς θα εξελιχθεί αυτό πράγματι.
Όντως. Κοίταξε να δεις τώρα όμως πάλι πώς η κοινότητα να μην μπορεί να μην την αφήνει η Valve να ηρεμήσει, διότι πάμε στο επόμενο άρθρο, το οποίο έχει να κάνει με fake reviews στο Steam σε διάφορα παιχνίδια. Εννοείται με AI generated, το αγαπημένο του Λουκά και του Χρήστου, η AI χρυσόσκονη. Μπράβο. Λοιπόν, όπως είπαμε για τους νέους κανονισμούς, τώρα έρχεται μια νέα έρευνα, η οποία έρχεται από την εταιρεία που λέγεται Copylix. Αυτή η εταιρεία, δώσε μου ένα λεπτό να θυμηθώ, έχει να κάνει με plagiarism. Ναι, έχει ένα site. Text, ναι, μπράβο. Έχει ένα site στο οποίο μπορείς να βάλεις το κείμενό σου μέχρι ένα σημείο, βέβαια, γιατί προφανώς από εκεί και έπειτα σου λέει πρέπει να μας δώσεις τα ζεστά σου χρήματα με Visa και Mastercard. Έτσι, οπότε συνδέεται και προς τα πίσω το θέμα. Μπορείτε να δείτε αυτό το podcast και ανάποδα, είναι από τα μόνα podcast. Λοιπόν, αυτό ήθελα να προσθέσω, ότι είναι μια εταιρεία η οποία κάνει αυτό το πράγμα. Έχει κάποιους αλγόριθμους τέλος πάντων που το κάνουν. Η οποία τι έκανε, εντόπισε μάλλον ότι αρκετά παιχνίδια στην πλατφόρμα του Steam φυσικά έχουν από κάτω AI generated reviews, δεν είναι δηλαδή από αληθινούς χρήστες, τα οποία λένε ότι το παιχνίδι είναι φοβερό, ότι και καταπληκτικό. thumbs up. Τώρα, πώς έγινε αυτό? Από κάποιες αναρτήσεις που έγιναν στο Reddit, οι χρήστες εξέφραζαν ανησυχίες για ψευδείς αξιολογήσεις, και αυτό συσχετίζεται με λογαριασμούς, πώς έφτασαν σε αυτό το σημείο. Γιατί έκανε η ομάδα της Copylix με αυτή την έρευνα, έκανε το εξής. Αυτοί οι λογαριασμοί, οι ύποπτοι λογαριασμοί, είχαν υποβάλει μεγάλο αριθμό κριτικών γενικά. Επίσης, παρουσίαζαν χαρακτηριστικά όπως επαναλαμβανόμενες φράσεις, ανεξαρτήτως το είδος του παιχνιδιού. Δεν είχε μέσα προσωπική άποψη, δηλαδή με απλά αγγλικά να γράψουν τι τους άρεσε, τι δεν τους άρεσε. Και δεν αναφερόταν, πολλές φορές δεν υπήρχαν αναφορές σε gameplay στοιχεία. Και εν τέλει μετά από αυτή τη συλλογή έτσι, των δεδομένων, με αυτά τα παιχνίδια, έτρεξαν και ένα εργαλείο δικό τους που λέγεται AI Detector, που μπορεί οποιοδήποτε να το βρει κιόλας και στη σελίδα τους, το έχουν κανονικά. Επιβεβαιώθηκε ότι τα reviews αυτά δεν είναι από πραγματικούς χρήστες, είναι AI generated. Σοκ. Λοιπόν, και αυτό τώρα, γιατί έχει αναστατώσει την κοινότητα για άλλη μια φορά? Βασικά, ας κλείσουμε κιόλας με τα τελευταία, ότι αυτές οι κριτικές, εδώ είναι το spicy κομμάτι, Λουκά, χρονολογούνται από τα μέσα του 2023. Καλό. Έχουμε 2025, που αυτό σημαίνει ότι η Valve προφανώς θα είχε και το χρόνο και την ευκαιρία να βρει αυτού του είδους το AI περιεχόμενο, AI generated περιεχόμενο. Ναι, και ήταν σε μια σημαντική κάμπη, γιατί το 2023 είχαμε και δεν είχαμε έτσι ευρέως διαθέσιμα AI εργαλεία, αλλά ναι. Και επίσης αυτό συνδέεται πάρα πολύ ωραία με το γεγονός ότι ο Gabe Newell έχει πει ότι επικροτεί μάλλον τη χρήση AI γενικότερα. Λέει ότι θα φέρει πολύ ενδιαφέροντα έτσι αποτελέσματα. Είπε ότι είναι πολύ πρόσφατα σε συνέντευξή του που έδωσε στο YouTube, σε YouTuber, ότι είναι ένα cheat code. Σε ένα podcast νομίζω είχε δώσει. Ναι. Podcast, ναι, μπράβο. Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Ναι. Εκτός από τα podcast που γίνονται μόνο στο Spotify. Ναι, που και αυτά... Εμείς εννοώ ότι ήταν βιντεάκι. Ναι, ήταν βίντεο εκείνο, ναι. Λοιπόν... Αυτό που πρέπει να σημειώσουμε βέβαια, ότι δεν πέφτουμε από τα σύννεφα το ότι υπάρχουν AI generated reviews γενικότερα, δηλαδή άμα ψάξουμε τώρα γνωστά marketplaces ακόμα και μέσα στην Ελλάδα, δεν θα βρούμε AI generated αξιολογήσεις. Ναι, ξέρεις τι, αυτό ακριβώς. Ναι. Αυτό όμως προβληματίζει την κοινότητα, διότι άμα κάποιος θέλει, το λέγαμε και στο προηγούμενο,
Μα από αυτήν αποτελούμαστε. Όχι Παναγία. Είμαστε κι εμείς μέσα σε αυτή την κοινότητα, Λουκά. Είμαστε μέρος της. Ισχύει. Λοιπόν, όταν θέλει να αγοράσει ένα παιχνίδι που λέγαμε στο προηγούμενο επεισόδιο για τα pre-orders και μην κάνετε pre-orders αν δεν δείτε το παιχνίδι, δεν διαβάσετε ένα review. Όταν όλοι ξέρουμε κατά μια μεγάλη βάση, ότι όταν βλέπεις μεγάλα ειδησιογραφικά site να κάνουν reviews hot παιχνιδιών που τα επεφημούν, λένε 95% το ένα. Δεν θα πούμε ποιο site το κάνει αυτό. Ναι, 99% έχουν μεγάλες 102% το καλύτερο που έχουμε παίξει. Δεν είναι τόσο έτσι... 120%. Η άποψή τους... Το αν είναι έγκυρη αυτή η αξιολόγηση. 150. Είναι ρε. Βάλε και Στέφανε. Ναι. Δεν ξέρουν 100% αν μπορούν να βασιστούν σε αυτά τα reviews. Ωραία, οπότε τι καλύτερο έχουν να κάνουν? Να μπουν μέσα στο Steam, να διαβάσουν πραγματικά reviews από ανθρώπους που έχουν παίξει το παιχνίδι, μπορούν να σου πούνε τη δικιά τους άποψη. Και επίσης να δεις πόσες ώρες έχουν γράψει στο παιχνίδι. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Μπράβο. Γιατί όταν έρχεται ο άλλος και όπως βλέπουμε και στη φωτογραφία έχει γράψει λιγότερο από, τι λέει, 0,2 ώρες. 0,2 ώρες λέει, ναι. Ναι, και έχει γράψει reviews και έχει κάνει, μιλάμε 10 στα 10 λέει. Οπότε καταλαβαίνεις ρε φίλε... Κάτι δηλαδή με 17-18 λεπτά πόσο βγαίνει αυτό στην ώρα είναι... Τι έχεις καταλάβει σε 17 λεπτά? Το άνοιξες, το άφησες στο main menu, το κλείσες. Σωστά. Και κάνεις review μετά. Που αντικειμενικά το Steam το είχαν όντως το είχε πολλοί κόσμος τέλος πάντων ως από τις πιο έγκυρες πηγές για να καταλάβει είναι καλό το παιχνίδι από την άποψη, αξίζει να το πάρω. Αυτό ακριβώς, γιατί ήταν αυτό που λέμε το user-generated content. Σε αντίθεση με τους reviewer που έχουν και αυτοί μια βάση, ένα κύρος, αλλά εν τέλει αυτό είναι που ποντάρουν, όπως και εταιρείες σαν την DJI, εταιρείες σαν αυτές που παίρνουν υλικό. Δεν το ισοπεδώνουμε σίγουρα, γιατί και αυτές οι εταιρείες που αναφέραμε, DJI, αυτές που πουλάνε πράγματα τα οποία τα φοράει ο κόσμος ή τα χρησιμοποιεί ο κόσμος και φτιάχνει περιεχόμενο με αυτά, λειτουργούν υπέρ της εταιρείας. Έτσι και τα παιχνίδια, δηλαδή έτσι ανεβαίνει και το Steam, δηλαδή και επισκεψιμότητα παίρνει το Steam και ο developer έχει ένα... ίσως το καλύτερο feedback που θα μπορούσε να έχει θα προέρχεται από αυτά. Δηλαδή, ακριβώς. Το κάθε review site θα γράψει το review, θα είναι μία άποψη ενός ανθρώπου. Και το Reddit, φίλε, μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Ναι. Εννοώ με την καλή την έννοια. Με την καλή την έννοια, ναι. Με την καλή την έννοια. Μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Κατευθείαν όλα έφυγαν. Ναι. Λοιπόν, αυτό και όπως είπες και εσύ, εντάξει, δεν πέφτουμε από τα σύννεφα εν μέρη, αλλά ο βασικός προβληματισμός είναι αυτός και επειδή ξέρεις, πλέον τη σήμερα ημέρα πιανόμαστε στο τσακ με το που ακούσουμε τεχνητή νοημοσύνη, άμα συνδέσεις τα στοιχεία ότι ο ιδρυτής της Valve είναι υπέρ της τεχνητής νοημοσύνης, βλέπεις τα στοιχεία από AI generated content ήταν από το 2023. Καταλαβαίνεις ότι ξεσπάει ο κόσμος. Πώς θα μας πας τώρα από αυτό το θέμα στο επόμενο? Δεν έπρεπε να το πεις ρε γαμώτο, έπρεπε να το χτίσω. Έπρεπε να το χτίσουμε. Τώρα... όχι, με συγχωρείς. Για ξαναπήγαινε, δεν θα σου κόψει τίποτα. Ωραία. Αλλά αναστατώνεται ο κόσμος για αυτό το λόγο. Όμως, αυτή είναι μια μεριά της, έτσι... μια πτυχή της αναστάτωσης. Του κουβαριού. Μπράβο. Γιατί υπάρχουν και από την άλλη μεριά οι άνθρωποι οι οποίοι καίγονται. Καίγονται όμως, γιατί... Μεταφορικά, παιδιά. Μεταφορικά, δεν καίγονται στην πραγματικότητα. Εντάξει, καλά. Μια παρένθεση. Στην πραγματικότητα καιγόμαστε φωτιές, ξέρεις, τώρα είναι η εποχή. Ναι, ισχύει. Είναι μια μαύρη έτσι... Μην ξεχνιόμαστε βέβαια. Και αυτό το μαύρη είναι λίγο... Για πάμε. Αλλά στη μεταφορική μεριά του καιγόμαστε είναι άνθρωποι οι οποίοι χάνουν τις δουλειές τους. Και ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά, Λούκα, θέλω να μου πεις? Κρύβεται μια τεράστια εταιρεία. Να γυρίσω το πλάνο. Ναι, κολοσσός. Πάμε, δώσ' το. Εδώ είμαστε. Boom, πάρτε το. Όσοι δεν το βλέπετε τέλος πάντων, μιλάμε ότι η Microsoft απέλυσε 9.000 εργαζομένους και ο CEO προχωράει σε κάποιες δηλώσεις σχετικά, μαντέψτε,
Με την τεχνητή νοημοσύνη. Και ναι, και σχεδόν το αχάμπαρος τύπου η Microsoft για πες. Αχάμπαρος. Αυτό ήταν. Όχι, συνέχισε. Όχι, ότι λέει λοιπόν το ότι η Microsoft ακμάζει. Είναι σε μια περίοδο όπου όλα κυλάνε τέλεια. Μίλησε για το παράδοξο του κλάδου που οδηγεί στις 9.000 απώλειες εντός εισαγωγικών θέσεων εργασίας από την Microsoft και στην ουσία αυτό είναι κάτι πολύ κατανοητό και λογικό να συμβεί σε έναν κλάδο που συνεχώς μεταβάλλεται και όλο αυτό το corporate talk που καθόμαστε σε ένα σύννεφο όλοι μαζί. Λουκά, τέλειο. Ναι, τέλειο. Ανέφερε μεταξύ άλλων, καλά μιλάμε, όντως δεν έχουν, ίσως ένα μεγάλο μέρος, μια από τις δουλειές μάλλον που θα μπορούσε να κάνει άνετα ένα AI agent, θα μπορούσε να είναι ο CEO. Ναι. Γιατί όχι. Έχεις από κάτω ανθρώπους, έχεις το feedback που θες και σαν CEO, σαν AI agent, CEO, που θα έχει όλο το feedback από τους από κάτω του, θα μπορεί να παίρνει ανάλογα αποφάσεις. Να εστιάσουμε σε αυτό. Ναι, αυτό αποδίδει καλά, εστιάσουμε εκεί. Και θα μπορεί να το κάνει ίσως και πιο γρήγορα από τον SEO, γιατί θα έχει τα νούμερα, θα τα παίζει έτσι, θα τα έχει όλα. Μια ιδέα λέω. Ναι, ποια εταιρεία ήταν που το είχε κάνει? Μια κινέζικη εταιρεία νομίζω είχε κάνει, που είχε και μεγάλη είδηση. Έχεις δίκιο, ναι, δεν το θυμάμαι το νέο. AI CEO. Εν τω μεταξύ θέλεις Google Translate για να καταλάβεις αυτό το corporate talk που λες. Θες λεξικό όντως. Θες λεξικό, δεν υπάρχει. Ο τρόπος που τα λένε, το παράδοξο του κλάδου, ακμάζει Microsoft. Ναι. Έχει απολύσει, μιλάμε... Θυμάμαι, διάβασα μια είδηση ότι... παρένθεση για άλλη μια φορά, η Xbox, θα πει κανείς τι πιο σύνηθες, από πότε είναι αυτή η εφημερίδα και άλλα τέτοια, θα βγει σε νέες απολύσεις, νομίζω 1.000 εργαζομένους, κάτι τέτοιο. Σε λίγο το Xbox θα μείνει με 50 άτομα. Δεν χρειάζεται παραπάνω, αφού ούτως ή άλλως της Asus είναι η κονσόλα. Δεν χρειάζεται κάτι. Κάτσε να κάνει το focus, περίμενε. Ναι, άστο να κάνει. Εδώ είναι. Όχι, εδώ, πιο εδώ. Ναι, εκεί. Συνολικά, αυτό το χρόνο 15.000 άνθρωποι έχουν χάσει τις δουλειές τους από τη Microsoft. Πρέπει να είναι από τους καλύτερους εργοδότες. Πρέπει να μπω στο Microsoft Careers και να στείλω το βιογραφικό μου. Μπράβο. Τώρα που είπες Microsoft Careers, ένας lead designer, lead AI principal και εγώ δεν ξέρω τι, της Xbox είχε, με το που κάνανε αυτές τις απολύσεις, έβγαλε post στο LinkedIn για νέες θέσεις εργασίας στην Xbox. Με AI κιόλας. Ήταν AI generated το thumbnail, τέλος πάντων, η φωτογραφία που είχε και μιλάμε φωτιά από κάτω, φωτιά κατά τα σχόλια. Άστο. Τι ήθελα να πω. Ναι, γενικά η Microsoft τελευταία πάει εξαιρετικά. Δηλαδή, ο CEO που λέει την ακμή, ότι ακμάζει η εταιρεία, από πιο ουράνιο και πιο τόξο. Εν τω μεταξύ, παρεπιπτόντως, το Teams της Microsoft ήταν που το χακάρανε κάποιοι Κινέζοι, κάποιοι Κορεάτες. Μου ακούγεται κάτι το οποίο θα ναι, γιατί όχι. Πρόσφατα έγινε αυτό. Ωραία. Έχει κάποιες θέσεις ανοιχτές. Θα δοκιμάσουμε πως είναι 50% work from home. Οπότε... 50%. Αν θα πας εν τέλει στη δουλειά, γενικά. Πολύ σωστό, ναι. Παίζεται και αυτό λίγο. Τώρα αν θα είσαι από το σπίτι 100% αλλά δεν θα είσαι στην εταιρεία, και αυτό παίζεται. Οπότε ναι. Να, το Director of Xbox Internal and Executive Communications. Δεν ξέρω τι υπάρχει. Και σήμερα. Φρέσκα πράγματα. Ναι. Έχει πολύ τέτοιο πράγμα. Πολλές... Κάτσε, έχει και άλλα pages. Γεμάτο pages είναι. 91 σελίδες με θέσεις εργασίας. Ναι, προφανώς. Έτσι βγάζει νόημα. Ας φύγουμε από αυτό το site. Ναι. Πολύ ωραία πράγματα. Ξέρεις τι, αλήθεια. Ναι. Δεν έχω κάτι να πω. Δεν έχω κάτι να πω για τις απολύσεις. Γι' αυτό δεν μπορώ. Κουράστηκα.
Αυτά τα άρθρα, ξέρεις τι, είναι να λες, έγιναν απολύσεις, πάμε παρακάτω στο επόμενο νέο. Πάμε παρακάτω στο επόμενο νέο. Δυστυχώς, είναι πολύ άσχημο. Να συνεχίσω λίγο την ανάγνωση, να το φτάσουμε μέχρι το κόκαλο. Συγγνώμη. Παρά τις δυσκολίες λοιπόν, γιατί προφανώς να απολύσεις ανθρώπους δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά είναι μια δυσκολία που πρέπει να ανταπεξέλθεις και να την προσπεράσεις. Ο Ναντέλο, ο Σάτια Ναντέλο, ο CEO της Microsoft, εξέφρασε την ελπίδα πως οι εργαζόμενοι και οι συνεργάτες θα θυμούνται, αυτοί που δεν είναι μαζί μας, θέλει να πει μάλλον, θα θυμούνται αυτή την περίοδο ως την πιο μεταμορφωτική φάση. Σαν τώρα που βγήκε από το κουκούλι είναι η πεταλούδα. Ή κάποια που έγινε πεταλούδα, σωστό. Ναι, όπου άφησαν το μεγαλύτερο αποτύπωμα στην εταιρεία. Δύσκολες λέξεις που αναγκάζεται να πει αυτός ο άνθρωπος τη στιγμή που ανακοινώνει αυτές τις απολύσεις και αφορούσαν κιόλας να πούμε αρκετές, το είχαμε πει και τις προάλλες, γιατί δεν έχω ξεχάσει σε ποια podcast δεν μιλάμε για απολύσεις πλέον. Μπράβο. Πολλές από τις θέσεις ήταν στο κομμάτι του gaming και ακυρώθηκαν και πολλά projects. Αναφέρουμε εδώ στο άρθρο το Rare's Everwild και το reboot του Perfect Dark από την The Initiative και ένα νέο MMORPG της ZeniMax. Ναι, μπράβο. Ναι, τώρα έχουμε επίσης και 200 εργαζόμενους της King, που οι δημιουργοί του Candy Crush, αυτό το εξαιρετικό παιχνίδι, οι οποίοι απολύθηκαν και στη θέση τους, λέει, αξιοποιούνται εργαλεία AI, που οι ίδιοι συνεισέφεραν στην ανάπτυξή τους. Σκέψου τώρα να φτιάχνεις τον αντικαταστάτη σου στο PC σου. Δεν έχω λόγια. Επίσης αναφέρει και την Turn 10 με το Forza Motorsport, η οποία το στούντιο λέγεται ότι διαλύθηκε. Τέλος. Οπότε το μέλλον των Forza Motorsport είναι λίγο στον αέρα. Ας ελπίσουμε βέβαια κάτι να γίνει. Αυτά για τα νέα μας σήμερα. Ελπίζουμε να μην σας κάναμε την καρδιά περιβόλη. Θέλω να πιστεύω. Χρήστο. Τίποτα, ναι, κόλλησα γιατί το σκεφτόμουν τώρα. Ναι, είναι πολλές οι θέσεις. Είναι πάρα πολλές οι θέσεις και πλέον είναι η βιομηχανία όχι μόνο του gaming αλλά και της τεχνολογίας. Ναι. Δεν σταματάει την κατηφόρα, δεν σταματάει. Ναι. Έχω διαβάσει... Πες. Ναι, βλέπεις άπειρο κόσμο, πώς θα τον απορροφήσει, βασικά ποιος θα τους απορροφήσει όλους αυτούς. Ναι. Γιατί δεν είναι ότι απλά μια μικρή εταιρεία έκλεισε, δεν πήγε καλά, οπότε απέλυσα 50 άτομα, θα τους απορροφήσει μια Microsoft, μια Amazon και εγώ δεν ξέρω τι. Όταν τόσο μεγάλες εταιρείες απολύουν τόσο κόσμο, πού θα απορροφηθούν μετά. Και έχει τύχει, επειδή τα βλέπω στο κομμάτι του game development, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αρχίζουν και σκέφτονται να αλλάξουν εντελώς καριέρα. Ναι, και αυτό είναι λυπηρό. Δηλαδή να φτάνουν σε ένα σημείο να μένουν άνεργοι για έναν χρόνο ολόκληρο ή και λίγο παραπάνω ανάλογα και να σκέφτονται ναι, μάλλον δεν πρέπει με κάποιο τρόπο να βιοποριστώ, οπότε θα αλλάξω επάγγελμα εντελώς. Ναι, είναι δύσκολο γιατί όντως δεν μπορεί να απορροφηθεί. Δεν μπορεί να απορροφηθεί αυτός ο μεγάλος όγκος. Ναι, αυτό που είχα διαβάσει τις προάλλες είναι ότι ζούμε μια εποχή όπως ήταν η αρχή του ίντερνετ και η αρχή των .com, όλων των εταιριών, των bubbles τότε που λέγανε για τη Yahoo, για την Google. Ναι. Ζούμε αυτή την εποχή, μόνο που υπάρχουν ακόμα αυτές οι εταιρείες, η Google ας πούμε έχει και αυτή, αλλά έχουν επενδύσει κάπου αλλού και έχουμε το AI στο προσκήνιο τώρα και αυτό είναι που οδηγεί την κατάσταση και δημιουργεί, γιατί και εκείνο τότε δημιούργησε θέσεις αλλά και πήρε θέσεις, δηλαδή ναι. Η Amazon όταν ξεκίνησε να ανεβαίνει και να πουλάει βιβλία, πολλά βιβλία έκλεισαν τότε. Ένα παράδειγμα απλό, που υπάρχουν δεκάδες τέτοια παραδείγματα. Και τώρα αντίστοιχα, δηλαδή το παράδειγμα με τους 200 της King που αντικαταστάθηκαν από AI agents που έφτιαξαν οι ίδιοι εργαζόμενοι. Φίλε. Είναι όχι μόνο ηρωνικό, είναι ακραίο. Πολύ άσχημο, είναι πολύ άσχημο. Και να ξέρουν οι άλλοι ότι φτιάχνουν κάτι το οποίο ενδέχεται να τους αντικαταστήσει. Δηλαδή, ζούμε αυτή την εποχή ότι όντως θα πρέπει να αλλάξουν επάγγελμα, αλλά να
άμα θέλουν να μείνουν στην αγορά, θα πρέπει να το κάνουν με ένα πάρα πολύ. Θα πρέπει να υπάρξει κάποιος έξυπνος τρόπος. Είναι δύσκολο για τους περισσότερους. Ναι, όντως. Αυτά με το σημερινό podcast. Ελπίζουμε την επόμενη εβδομάδα να σας έχουμε περισσότερα καλά νέα, ή περισσότερα νέα ή περισσότερα καλά νέα, γιατί και λίγα να είναι τα νέα, άμα είναι καλά, τουλάχιστον έχουν πιο ευχάριστα. Ναι, περνάει και πιο ευχάριστα η ώρα. Έχουμε και πράγματα να πούμε σε κάθε περίπτωση, οπότε μείνετε κολλημένοι στο 8bits, σαν εποξική κόλλα. Αφήστε μας τα σχόλιά σας στο YouTube και σκεφτείτε να μας ακολουθήσετε στα social, να κάνετε και subscribe άμα θέλετε, για να μην χάνετε ό,τι νεότερο κυκλοφορούμε. Να πάτε να κάνετε μπάνια, εννοείται. Εννοείται, τώρα είναι εποχή των μπάνιων, ναι. Θα τα πούμε στο επόμενο, λοιπόν. Γεια σας.